Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά και όπως βλέπετε το δεύτερο βίντεο του καναλιού θα είναι Minecraft, έτσι ακριβώς όπως σας είχα πει στο πρώτο βίντεο. Λοιπόν, γενικώς στο κανάλι θα υπάρχει πολύ content με Minecraft, δηλαδή θα το δείτε σε λίγο καιρό, θα έρθουν πολλά βιντεάκια με Minecraft. Και σήμερα λέω να παίξουμε σε διάφορους servers στο Minecraft. Δηλαδή PvP, Skywars, οτιδήποτε. Θα δούμε τι έχει και θα αποφασίσουμε εκείνη την ώρα. Α, ξέχασα. Σήμερα στόχος για το βίντεο είναι τα 10 likes. Ελπίζω να το καταφέρουμε και να ανέβουμε και εγγραφές παράλληλα. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε εδώ πέρα που σας δείχνω είναι το village. Εδώ πέρα θα το δείτε σε κάποια από τα επόμενα βίντεο. Θα μπούμε σε αυτόν τον κόσμο και θα αρχίσουμε να παίζουμε survival. Λοιπόν παιδιά, θα παίξουμε στον server Lifeboat και πάμε να επιλέξουμε τι θα παίξω. Λοιπόν, έχει Capture the Flag, Skyblocks, Bed Wars, Lava Survival, Skywars. Λοιπόν, λέω να ξεκινήσουμε με ένα Bed Wars και μετά μήπως παίξουμε και Skyblocks ή κανένα Skywars. Θα δούμε. Ξεκινάμε λοιπόν με ένα Bed Wars. Λοιπόν παιδιά, ξεκινήσαμε. Έχω επιλέξει solo. Όπα ρε. Τον είδατε. Πέρασε ένας από μπροστά πετώντας. Λοιπόν, έχουμε πάρει μόνο 2. Πω αργεί πολύ αυτό. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Νομίζω δεν έχω ξαναμπεί solo, οπότε ναι. Είναι μόνο με τέτοιο. Οκ. Ας πάρουμε blocks. Γυαλί. Οκ, δεν πειράζει. Ας πάρουμε αρκετά να κάνουμε λίγο το κρεβάτι. Ναι. Από πού ήρθε αυτό? Από εκεί. Οκ, έχει και φίλο αυτός, οπότε ναι. Βασικά θα κάνει revive, οπότε... Ναι, οκ. Λοιπόν, πρέπει να πάρουμε σίγουρα ένα καλύτερο σπαθί. Έχουμε πανοπλία την αρχική. Λοιπόν, πρέπει να πάρουμε τέτοιο. Σίγουρα σπαθί. Πάμε λίγο εδώ πέρα. Όπα. Είναι καλή αυτή. Πήραμε εδώ πέρα, έχουμε 20 iron. Αλλά άμα πεθάνουμε τώρα τέλος. Δεν πειράζει. Πάμε να πάρουμε, να δούμε τι μπορούμε να πάρουμε. Λοιπόν, ένα σπαθί. Ας το πάρουμε κι αυτό. Πάρουμε μια πανοπλία. Σίγουρα. Ας πάρουμε και ένα pickaxe. Και blocks. Ας πάρουμε και blocks. Τέτοια. Ωραία. Εντάξει, έχουμε κάποια πραγματάκια. Ας τα φτιάξουμε λίγο. Αυτά εδώ πάνω. Τα blocks εδώ, έτσι, κομπλέ. Πάω σε αυτούς εδώ. Θα τους σπάσουμε το κρεβατάκι.
Με αυτό, ωραία. Το σπάσα. Ωραίος. Αυτό που μου κάνανε θα το πληρώσουν. Ο ένας μόλις έπεσε, ωραία. Ας πάρουμε λίγο εδώ τα πράγματα που έχουνε. Αλλά μας έρχονται τώρα. Όχι, δεν μας έρχονται. Πρέπει να πάμε στη μέση να πάρουμε gold. Γιατί θα μας χρησιμεύσει σε... εδώ πέρα για diamond και για armor. Οπότε πάμε από το δικό μας δρόμο. Εδώ πέρα. Δεν ξέρω να χτίσω και πολύ καλά. Εννοώ πολύ γρήγορα. Εδώ πέρα κάποιος πάλι έπεσε. Έχει πολλά. Έχει δύο. Θέλουμε άλλο ένα. Πάμε εκεί πέρα γρήγορα. Γιατί... Α, έχει slime κάτω. Όπα, έρχονται. Πάω γρήγορα σπίτι. Ωραία. Παίρνουμε sword. Και τώρα θέλουμε πάλι άλλα 3. Α, άλλο ένα θέλουμε, άκυρο. Για τέτοιο. Για armor. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε να παίξουμε fight γιατί ούτως ή άλλως τέτοιο. Μας έχουν σπάσει το κρεβάτι. 7 έχουμε 7, οκ, καλά είμαστε. Νομίζω. Εδώ να μας έρθει κάποιος τώρα. Και φεύγουμε. Και έχουμε πάρει 11. Είμαστε πολύ ωραίο. Πολύ ωραία. Και πάμε να επιτεθούμε στους κίτρινους. Λοιπόν. Πανοπλία. Ας πάρουμε και αυτό. Αυτό θέλει 15, οπότε αφήστε το. Ωραία, ας πάρουμε και αυτό. Κάπου θα μας χρησιμεύσει. Και κάτι από blocks σίγουρα. Ας πάρουμε 7. Ωραία. Γιατί... Ωραία. Όπα, ποιο πήρα. Τέλος πάντων. Ωραία. Πάμε για attack. Στους κίτρινους. Όπα. Έχουν ανέβει και πάνω κίτρινοι. Πώς θα πάμε. Είναι κάποιος άλλος κάτω. Κίτρινος. Νάτος, εκεί πέρα είναι. Ανεβαίνει κάπου σε πάνω. Πρέπει να πάμε κι εμείς. Ξέρετε κάτι. Αφού μου δίνει το χρόνο να πάω, θα πάρω εδώ πέρα λίγο gold. Να πάρω και την πανοπλία diamond. Να είμαστε πιο έτοιμοι. Νομίζω 11 είχε. Ή 10. Δεν θυμάμαι καλά. Μπορώ να μην πέσω. Λοιπόν, εδώ 15. Πού πήγε ο άλλος. Έπεσε κάτω. Ο άλλος είναι πολύ έτσι. Δεν έχει τίποτα από πανοπλίες, τίποτα. Λογικά τον έχουμε, πιστεύω. Έχει το clicker, έχει το clicker. Πω, παιδιά, το είδατε. Είχε το clicker, δηλαδή αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Είχα, πώς το λένε, Diamond Sword. Δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε για ένα Skywars. Λοιπόν, παιδιά, τώρα φορτώνει και μπήκαμε. Έχουμε τέτοιο. Ας τα πάρουμε αυτά. Κάπου θα χρησιμεύσουν. Τι άλλο έχει, τίποτα.
Ωραία, να το φορέσουμε. Φαγητό. Blocks. Πάμε να δούμε τι άλλο έχει. Α, οκ. Έχει αυτά. Εντάξει. Αυτό το είδα. Όχι, δεν το είδα. Λοιπόν, εδώ πέρα. Όπα, το θέλω αυτό. Αυτό. Φαγητό. Φαγητό. TNT. Blocks. Φτιάχνουμε λίγο τα πράγματά μας. Φοράμε πανοπλίες. Δεν χρειάζεται να τα φορέσω. Όπως εδώ πάει. Δεν χρειάζεται, πιστεύω. Μπότες, τι άλλο έχουμε. Αυτά. Αυτά. Λοιπόν, ας τα αφήσω εδώ αυτά. Φαγητό εδώ. Και ας φτιάξουμε λίγο blocks να έχουμε. Ωραία. 2 stack. Και άλλα. 2 stack και 20. Ωραία. Και πιστεύω πάμε. Πάμε στο κέντρο. Λοιπόν, το πηγαίνω πολύ σιγά. Μην πέσουμε τώρα. Εδώ, έλα βάλε. Ωραίο. Λοιπόν, έχει ένα άτομο εκεί πέρα. Το βλέπω. Ας πάρουμε λίγο εδώ. Ας το χρησιμοποιήσουμε για τώρα. Έτσι άλλος θα σπάσει. Έχει TNT. Και εμείς είχαμε, αλλά δεν χρειαζόμουν, πιστεύω. Κοίτα ρε. Πετάει τα TNT ο άλλος. Ωραία. Ας το πάρουμε κι εμείς, ωραία. Φοβάμαι να μου ρίξει εδώ πέρα. Ωραία, ας τρέξουμε λίγο. Ας κάνουμε λίγο parkour εδώ πάνω. Πού πήγε. Ας το ρίξουμε από κάτω. Εδώ. Ωραία, έφυγε. Γεια σου φίλε. Μην πέσουμε. Οκ. Τα έχει πάρει εδώ όλα. Και έχουμε και παντελόνι. Ας το πάρουμε αυτό εδώ. Ωραία. Α, είχε ένα τέτοιο εδώ πέρα. Τέτοιο. Αυτό εδώ. Ας το φορέσουμε ένα κράνος. Κακό δεν θα μας κάνει. Chest. Ας το ρίξουμε αυτό. Και πάμε προς το κέντρο. Καλά, κανένας άλλος δεν είναι. Τι έγινε ρε παιδιά. Όχι, έχουν μείνει 3 ακόμα. Γιατί για κάποιο λόγο δεν μου εμφανίζονται. Έλα, βάλε το μπλοκ. Νάτος, το βλέπω. Έρχεται νομίζω σε μένα. Αν δεν κάνω λάθος, έρχεται σε μένα. Ας πάρουμε αυτό, όπα. Έφυγε. Α, από εδώ θα έφυγε. Το chest το είδα. Λοιπόν, κάποιος έχει πεθάνει εδώ πέρα. Βασικά τι να το κάνω αυτό τώρα. Πάμε να δούμε αν έχει κάτι πολύ καλό. Δεν έχει κάτι πολύ καλό. Αλλά οκ. Θέλω να βρω τον άλλον τώρα. Νάτος. Όχι, το πέταξα εδώ. Είμαι άχρηστος. Έλα.
Τι άλλο έχω που μπορώ... Νομίζω, παιδιά, κερδίσαμε. Όπα. Αυτός δεν έπεσε τώρα. Μόνο εγώ το είδα. Ωχ! Αυτός δεν είχε πέσει. Λοιπόν, ας πάρω τα αυγά. Άμα είναι να έρθει να του ρίχνω αυγά. Λοιπόν, εντάξει, περιμένουμε. Έχει κι άλλα αυγά εδώ. Ωραία. Κοιτάξτε πού πηγαίνει. Φτιάξε μια γέφυρα. Όχι ρε φίλε. Κοιτάξτε. Δεν πιστεύω να έχει κανένα τόξο τώρα. Το σπαθί του νομίζω είναι... όχι και αυτός αυγά. Καλά, εμένα τι να μου κάνουν τα αυγά εδώ πέρα. Βγήκε και ένα κοτοπουλάκι. Ας γίνουμε φίλοι του. Αλλά ναι, δεν το κόβω να πιάνει αυτό. Πετάει πάλι. Έχει νερό ότι πας. Εντάξει, δεν ήταν... για να μην το ρίξω. Λογικά. Λογικά γι' αυτό. Περιμένω να χτίσει άλλο ένα... άλλο ένα έπρεπε. Και... ωραία. Έφυγε. Και λογικά τώρα θα νικήσαμε δηλαδή. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε πού πήγε. Αυτός λογικά τώρα θα προσπαθήσει να πηδήξει και να έρθει κατευθείαν εδώ. Πάλι στο νερό έπεσε. Αλλά οκ. Το βάρεις άλλη μία, δεν έπεσε. Πάμε λίγο πιο εδώ. Να είμαστε safe έτσι. Και έφυγε. Τώρα εντάξει. Έτσι, ωραίος. Και νικήσαμε. Ο στόχος για αυτό το βίντεο έγινε πραγματικότητα. Να νικήσουμε ένα game. Οπότε πάμε στο lobby και θα σας αποχαιρετήσω. Λοιπόν παιδιά, είμαστε στην κορυφή, στο κάστρο του server The Lifeboat. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Αυτό με βοηθάει πολύ να κάνω και άλλα νέα βίντεο. Όπως είπα και την προηγούμενη φορά, θα προσπαθήσω κάθε εβδομάδα να έχω τουλάχιστον 2 βίντεο. Και άμα γίνεται να κάνω και κανένα λαϊβάκι. Και παιδιά, αυτά ήταν τα νέα μου από το σημερινό βίντεο εδώ στο Minecraft, στο server του Lifeboat. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.